Από την ελληνική αεροπορική βιομηχανία έχουμε τον Κένταβρο, το anti-drone σύστημα το οποίο έχει μπει και στις φρεγάτες. Εσύ, αυτό τώρα το Lambda, πες μου ότι είναι το Lambda το Λακεδαιμονία. Αυτή είναι και μανιακή, κάνουν και κάτι τέτοια, ναι. Δημιούργημα, έρευνα και ανάπτυξη του ΚΕΤΑΚ. Το ΚΕΤΑΚ εδρεύει μέσα στην Ευρωκήπο. Μιλάμε για ελληνική καινοτομία. Αξίζει να αναφέρουμε την πατέντα με την οποία κατασκευάζει η δεξαμενή καυσίμη. Χαίρετε φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμα μια φορά. Το σημερινό θέμα, όπως καταλαβαίνετε όλοι από την εισαγωγή, είναι η έκθεση DEFEA 2025, η οποία πραγματοποιήθηκε πριν από μερικές ημέρες, πιο συγκεκριμένα 6-8 Μαΐου, στο εκθεσιακό κέντρο των Σπάτων, στο αεροδρόμιο δηλαδή. Τεράστια έκθεση, εκατοντάδες εκθέτες από όλο τον κόσμο, πάρα πολλές ελληνικές εταιρείες, έχω μείνει άφωνος. Ελληνικές εταιρείες τις οποίες δεν ήξερα καν, αγνοούσα την ύπαρξή τους. Με τον όρο ελληνικές εννοώ τόσο ελλαδικές όσο και κυπριακές. Άφωνος επίσης και με τα εκθέματα των κυπριακών εταιρεών. Μιλάμε για δεδομένου του μεγέθους της Κυπριακής Δημοκρατίας για τρομερά επιτεύγματα. Τόσο στον τομέα των μη παντρωμένων στον αέρα, στην θάλασσα, τόσο και στον τομέα των τηλεπικοινωνιών και των πληροφοριών. Συγχαρητήρια σε όλες τις ελληνικές εταιρείες. Πιο συγκεκριμένα στο βίντεο αυτό θα δούμε τον Κένταβρο, το ελληνικό anti-drone σύστημα, το οποίο είναι εγκατεστημένο στις φρεγάτες μας, οι οποίες έχουν επιχειρήσει στην Ερυθρά θάλασσα, και από ό,τι φαίνεται αποδίδει εξαιρετικά, έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, και ως φυσική εξέλιξη αυτών των νέων έχουμε μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ της ΕΑΒ και της Naval Group για τοποθέτησή του αρχικά στις ελληνικές Μπελάρα και στη συνέχεια πιθανώς και στις γαλλικές Μπελάρα. Εξαίρετο νέο. Θα δούμε επίσης τον Υπερίον, το σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου της ΕΑΒ. Η ΕΑΒ βλέπουμε, αν και έχει μείνει πίσω, κάνει κάποια βήματα σιγά σιγά, πολύ θετικό αυτό. Παρ' όλα αυτά το παράπονο παραμένει που έχουμε μείνει πίσω σε τόσα πράγματα. Θα δούμε επίσης την ελληνική πρόταση για αναβάθμιση του Λεωνίδας από την ελληνική EODH, η οποία, όπως βλέπουμε, έχει και τηλεχειριζόμενο πύργο. Είδαμε τα όπλα του Γιάννη Αράπκουλε, του Έλληνα πλουργού από τη Λάρισα,
ο οποίος, όσοι ξέρουμε, παρακολουθούμε την ιστορία του, έχει κυνηγηθεί από το κράτος όταν ήταν να παρουσιάσει το ελληνικό τυφέκιο, το αναβαθμισμένο τυφέκιο G3 στον ελληνικό στρατό. Του είχαν καταστήσει τα όπλα η ελληνική αστυνομία. Ποτέ δεν το εξήγησαν το γιατί, τον είχαν αποκλείσει από τον διαγωνισμό. Φαίνεται ότι ο Γιάννης Αράπκουλες μετά από αυτές τις περιπέτειες βρίσκει έναν τρόπο να δικαιωθεί και να εξάγει, να πιάσει τόπο δηλαδή η δουλειά του και να εξάγει τα όπλα του. Μιλάμε για μια συμφωνία μεταξύ του Γιάννη Αράπκουλε και της Elmon, της ελληνικής Elmon, η οποία δρεύει εδώ στην Αττική και η οποία κατασκευάζει μέσα ατομικής προστασίας όπως αλεξίσφαιρα, γυλαίκα, πλάκες και άλλον εξοπλισμό για τα σώματα ασφαλείας και παραδίδει και στον ελληνικό στρατό και στην ελληνική αστυνομία, αλλά κυρίως στο εξωτερικό. Από ό,τι φαίνεται έχουμε μια συνεργασία μεταξύ των δύο αυτών μερών για προώθηση των όπλων του Γιάννη Αράπκουλε τόσο στον ελληνικό στρατό όσο και στις ένοπλες δυνάμεις ξένων χωρών. Τρομερό νέο. Είδαμε τα μπαρακούντα, τα ελληνικά σκάφη, με πρώτη φορά να παρουσιάζεται το 12μέτρο σκάφος, το νέο σκάφος της μπαρακούντα. Φοβερά σκάφη, φοβερές κατασκευές, έχουμε τραβήξει μερικά πλάνα από μέσα. Θα τα δούμε και αυτά λίγο πιο αναλυτικά. Είδαμε επίσης τον ελληνικό στρατό και αυτός εν γέννη να εξυγχρονίζεται και να αποκτά μια πιο σύγχρονη φιλοσοφία μάχης, αποκτώντας το ΕΤΑ, το ειδικό τμήμα εξοπλιστών Kamikaze drone, τα οποία έχουν σχεδιαστεί και κατασκευαστεί ελληνικής φιλοσοφίας από το ΚΕΤΑΚ, το Κέντρο Έρευνας Τεχνολογίας Ανάπτυξης και Καινοτομίας του Ελληνικού Στρατού, το οποίο έχει την έδρα του στην Ευελπίδων. Τα παιδιά εκεί πέρα έχουν κατασκευάσει τα πρωτότυπα, τα έχουν ήδη παραδώσει στο ΕΤΑ, επικοινωνούν ήδη δηλαδή στο ΕΤΑ, και από ό,τι μας πληροφόρησαν βρισκόμαστε και σε προχωρημένο στάδιο για μαζική παραγωγή των drone αυτών Kamikaze από κάποια ελληνική εταιρεία πιθανότατα. Μακάρι να προχωρήσει και αυτό. Είδαμε και πάρα πολλές εταιρείες, πάρα πολλά εκθέματα. Σκοπός μου είναι να κάνω μερικά βίντεο πιο αναλυτικά, κυρίως για την ΕΑΒ και ΕΝΤΑΒΡ, Υπερίων και για άλλες ελληνικές εταιρείες. Σε αυτό θα με βοηθήσετε πάρα πολύ εσείς με το να κάνετε πατήσετε μου αρέσει, να κάνετε κάποιο σχόλιο, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να γίνετε μέλη στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, εύχομαι όλους και όλοι να είστε καλά και είστε επανειδήν. There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfections. In the pain there's something real, all that anger so concealed. Still you're lost in how to feel, just let me hold. Ζήτω, έλα πήκω να δείξεις τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Έχουμε χρόνο πτήσης 15 λεπτά, εμβέλεια 7 χιλιόμετρα το μέσο, 120 χιλιόμετρα ταχύτητα και είναι, μιλάμε, άμα δείξει και το σκελετό,
Μιλάμε, εντάξει, ο σκελετός αυτός είναι εκθεσιακός, ο οργανικός είναι από carbon. Έχουμε μπαταρία από πάνω από 4 ρότορες, αισθητήρα πίσω εδώ πέρα, από κάτω μπαίνει η εκρηκτική ύλη, μία λίμπρα, C4. Μιλάμε δηλαδή για ένα καμικάζι drone αυτοτονίας, φτιαγμένο με τις προδιαγραφές του ελληνικού στρατού. Από ό,τι μας πληροφόρησαν τα παιδιά, ήδη έχουν γίνει δοκιμές, φαίνεται και στο βίντεο εδώ πέρα στο monitor, και θα προχωρήσει σιγά σιγά, έχει γίνει η χρηματοδότηση από την Ελλαδή και θα προχωρήσει η μαζική κατά κάποιο τρόπο παραγωγή από κάποια τρίτη εταιρεία. Έχει ήδη παραδοθεί σε κάποια κομμάτια στο ΕΤΑ και θα είναι για το τμήμα αυτό όταν με το καλό ξεκινήσει η μαζική παραγωγή. Just let me hold. Oh, that's severed heart. The pieces feel so cold. Oh, all the tears won't bring it back to life. But hate will always grow. You're my perfection. Το Ισραήλ εδώ μεταξύ, τι που σου έχει κάνει ρε φίλε? See, I need you like the radio. Είδες ρε φίλε? Ναι, έχουμε πάρει το γιατί αυτά ήταν τα προβλήματα, να πιάνουμε τους γρήγορους που κάνουμε τότε. Εσύ, αυτό τώρα το λάμδα, πες μου ότι είναι το λάμδα των λακεδαιμονίων. Αυτή είναι και μανιακή, κάνουν και κάτι τέτοια. Ναι. Κάνουν κάτι τέτοια. Από την ελληνική αεροπορική βιομηχανία έχουμε τον Κένταυρο, το αντι-drone σύστημα το οποίο έχει μπει και στις φρεγάτες του ελληνικού στόλου και έχει πάει στην Ερυθρά θάλασσα. Εμβέλεια, τι έχουμε εδώ πέρα, 100 χιλιόμετρα, 100 χιλιόμετρα πρώιμης αναγνώρισης, απειλών UAV, βασισμένο σε παθητικούς αισθητήρες, αυτόματη ανίχνευση πολλαπλών, διαχείριση πολλαπλών στόχων, αποδεδειγμένο στη μάχη, και δίπλα και ο Υπερίων που είναι σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου με εμβέλεια 10 χιλιόμετρα, συχνότητες παρεμβολής από 0,3 έως 6 GHz. Αυτά μπορεί να κάνει η ελληνική αμυντική βιομηχανία όταν της δίνει το ελεύθερο. You off
Μαλάκα, κοίτα πάνω τι ηλεκτροπικά έχει εδώ πέρα. Είναι το ακούστικο. Όχι, εννοείται. Αυτός είναι ο πύργος του Lynx, ναι. Μ' αρέσει το τουβλάκι από κάτω. Όχι, φίλε, όλα. Όχι. Καλά μας κοροϊδεύουνε, ρε φίλε. Αντί να παίρνουν το αληθινό. Κοίτα το πύργος, ρε. Πύργος εδώ πέρα, ρε φίλε. Terminator. Γίνονται, ρε φίλε, γίνονται. Είναι και το RF Hunter, που είναι το κυπριακό, είναι για ηλεκτρονικό πόλεμο. Γίνονται.
Μίλτης και Ελλάς, οκ. Πες load the camera. Και να ξέρεις το αυτές είναι. Δεν θα το φτιάξει. Αυτά τα προγράμματα τα που θέλετε να τους είναι. Τα πάντα πλέον υπάρχει εκτός κώδικας. Έτοιμα τα παίρνεις. Ναι. Είναι αυτό είναι σίον, πάνω ή όχι. Την γεννηστήρα με τα φτιάγια τα φτιάξαμε. Αυτά είναι. Γιατί παίρνει ταινία. Ένα μικρό, 1, 2, 3, 600. Αυτό τι κάνει, 1, 2, 3, εξακόπτερο. Και από κάτω παίρνει λογικά χειροκομβίδες που τις πατητσί και τέτοια, κατάλαβες. Πετάει έτσι. Και αν παίρνει λογικά παίρνει 8. Το 12.
Δεν σου έρχεται ρε φίλε να παίξεις τώρα. Δεν σημασία όλα εδώ πέρα, μην αφήσεις τίποτα. Να και τα παρακούντα. Τα είχαμε κάνει πριν από 2 χρόνια βίντεο. Τα μη επαντρωμένα τα χύπλωα. Εσύ είναι πολύ πιο μεγάλα από ό,τι φαίνονται στο βίντεο. Ειδικά το δίπλα, είναι φοβερό. Ειδικά το δίπλα. Είναι ακραία μεγάλη. Μαλάκα, ναι.
το εσωτερικό. 7 μέτρα και 67 εκατοστά μήκος. Πάμε να δούμε το παρακούντα, το 10μέτρο. Λοιπόν, μπαρακούντα, το 10μέτρο. Μίτσο, πώς σου φαίνεται το εργαλείο? Ολοκένουριο, γυαλίζει, Γυαλίζει τέτοιο. Φοβερό. Φοβερό. Ναι. Ωραία, για πάμε και μέσα. Στην καμπίνα. Λοιπόν, γράφουμε. Ωραία. Λοιπόν, παρακούντα. Το νέο δημιουργείται κατασκευή της εταιρείας, το 10μέτρο σκάφος. Πρώτη φορά που εκθέτεται, μας συνδεθέαμε 2025 εννοείται. Πολυαισθητικό full. Λοιπόν, Μίτσο, έλα, πήξε λίγο για το μέσα και το χώρο για το πλήρωμα. Εδώ πέρα είναι καμπίνα για το πλήρωμα. Μια άλλη χώρη πολυαισθητική. Αξίζει να αναφέρουμε την πατέντα με την οποία κατασκευάζεται η δεξαμενή καυσίμων, όπου όπως μας είπαν τα παιδιά είναι από τοξικό υλικό, όπως το ίδιο υλικό που χρησιμοποιείται και για την κατασκευή των δεξαμενών στα F-16. Μιλάμε δηλαδή για πυρήμαχο αλογή στην πυρά, δεν καίγεται, δεν μπορεί να εκραγεί το depósito. Θα δείξω λίγο εδώ πέρα έξω τον εξωτερικό χώρο του περιβάλλοντος.
συνεργασία θέλει με όλα αυτά τώρα που σου είπα πριν που έχουν. Drago, τώρα τι εταιρεία είναι αυτή, δεν ξέρω. Ελληνική, ξένη. Εδώ κάτι μηχανές V10, 400.